Γεια σας, αγαπητά μου αδέλφια του Χριστού. Τι κάνετε? Ελπίζω να έχετε μια όμορφη ημέρα. Σήμερα θα ήθελα να σας μιλήσω σχετικά με δύο εδάφια της Αγίας Γραφής, που συνήθως ο εχθρός τα παραποιεί, τα διαστρεβλώνει, να μας αποθαρρύνει εμάς, τους πιστούς, να παρατήσουμε την πίστη μας. Θα σας μιλήσω πρώτα για το πρώτο, που έχει να κάνει με τη Μιχαλίδα, που οι Φαρισαίοι την είχαν εχμαλωτήσει και ήταν έτοιμοι να τη λιθοβολήσουν. Είχε συγκεντρωθεί εκεί πλήθος και πάει ο Χριστός εκεί και τους λέει, αυτό είναι στο κατά Ιωάννη, κεφάλαιο 8, εδάφια 7 με 11. Και λέει ο Χριστός, όποιος από εσάς είναι αναμάρτητος, ας ρίξει πρώτος πέτρα πάνω της. Και έσκυψε πάλι κάτω στο χώμα. Αυτοί όμως, όταν άκουσαν την απάντηση, άρχισαν με πρώτους τους γεροντότερους να φεύγουν ένας-ένας, μέχρι και τον τελευταίο, και έμεινε μόνος ο Ιησούς και η γυναίκα στη μέση. Τότε σηκώθηκε ο όρθιος ο Ιησούς και τη ρώτησε, «Γυναίκα, πού είναι η κατηγορή σου? Κανένας δεν σε καταδίκασε?» «Κανένας, Κύριε», απάντησε εκείνη. «Ούτε εγώ σε καταδικάζω», της είπε ο Ιησούς. «Πήγαινε κι εσύ από εδώ και πέρα και μην αμαρτάνεις πια». Αυτό το μην αμαρτάνεις πια. Ο εχθρός, ο διάβολος, θέλει να σε πείσει δηλαδή, αν κάνεις μετάνοια για τις αμαρτίες σου και ξανακάνεις αμαρτία, ότι χάνεις τη σωτηρία σου. Δεν ισχύει αυτό. Δεν εννοούσε ο Χριστός αυτό, όταν είπε αυτό. Εννοούσε ο Χριστός ότι αν πας στον παλιό σου τρόπο ζωής, θα χάσεις τη σωτηρία σου. Ότι αν σταματήσεις να πιστεύεις στο Ευαγγέλιο, δεν κάνεις μια φορά μετάνοια και γίνεσαι Άγιος ή Αγία. Από τη μία μέρα στην άλλη. Είναι διαδικασία. Όπως λέει στο βιβλίο των Παροιμιών, κεφάλαιο 24, εδάφιο 16, γιατί ο δίκαιος και αν πέσει 7 φορές, ξανασηκώνεται. Ενώ οι ασεβείς πέφτουν στη δυστυχία για πάντα. Αυτό είναι, άμα πέσεις, κάνεις μια αμαρτία, ξανασηκώνεσαι. Πιάνεις το σταυρό σου και προχωράς. Κάνεις μετάνοια, κάνεις πολλές φορές μετάνοια, δεν είναι μια φορά. Δηλαδή είναι διαδικασία να γίνεις Άγιος ή Αγία. Μπαίνει μέσα σου το Άγιο Πνεύμα, όταν αναγεννηθείς, και σιγά σιγά σε μεταμορφώνει, σε κάνει Άγιο. Πού και πού θα κάνετε αμαρτίες. Θα κάνουμε αμαρτίες από εδώ και εκεί. Δεν θα είμαστε τέλειοι. Απλώς σιγά σιγά με τον καιρό γινόμαστε πιο πολύ σαν τον Χριστό. Δεν ισχύει αυτό, άμα κάνεις μια αμαρτία μετά τη μετάνοια, χάνεις τη σωτηρία σου, δεν ισχύει αυτό. Τώρα πάμε στο δεύτερο εδάφιο. Αυτό είναι στο Ιακώβου, κεφάλαιο 2, εδάφιο 26. Πώς λοιπόν το σώμα χωρίς την ψυχή είναι νεκρό, έτσι και η πίστη χωρίς τα έργα είναι νεκρή. Που ισχύει αυτό το πράγμα. Είναι σωστό. Αλλά τι θέλει να κάνει ο διάβολος? Θέλει να σου σπρώξει αυτό το Ευαγγέλιο της σωτηρίας μέσω έργων,
και σου δείχνει αυτό το εδάφιο, εκτός πλαισίου. Και σου λέει πρέπει να κάνεις έργα, αλλιώς χάθηκες. Αλλά προσπαθεί να σε πείσει ότι μπορείς να παρακάμψεις τον Χριστό. Δεν ισχύει αυτό. Δεν μπορούμε να παρακάμψουμε τον Χριστό στη σωτηρία μας. Η σωτηρία μας είναι καθαρά δώρο από το Θεό. Κανένας δεν την αξίζει. Είμαστε όλοι αμαρτωλοί. Δηλαδή ο νόμος μας καταδικάζει. Δεν μπορούμε να κρατήσουμε τον νόμο. Ο νόμος υπάρχει μόνο και μόνο να μας δείξει ο Θεός πόσο αμαρτωλοί είμαστε και πόσο έχουμε ανάγκη τη χάρη Του. Πώς λέει στους Ρωμαίους, κεφάλαιο 6, εδάφιο 23, γιατί ο μισθός της αμαρτίας είναι ο θάνατος. Ενώ το δώρο που χαρίζει ο Θεός είναι η αιώνια ζωή, που την έφερε ο Ιησούς Χριστός, ο Κύριος μας. Η σωτηρία είναι από το Χριστό που κατέβηκε στη γη, σταυρώθηκε, πήρε όλη την κατάρα πάνω Του, όλο το χρέος των αμαρτίων των ανθρώπων και τις μελλοντικές και του παρελθόντος. Πέσει όλη την οργή του Θεού, του Πατέρα, σαν ένα λεξικεράφνο και να στήθηκε την τρίτη μέρα. Δηλαδή άνθρωποι που θα πάνε στον παράδεισο μόνο λόγω των ολοκληρωμένων έργων του Χριστού πάνω στο σταυρό. Και επειδή πιστέψαμε σε αυτό. Τίποτα άλλο. Δεν σωζόμαστε από τα έργα. Απλώς τα έργα, τι είναι τα έργα? Είναι απόδειξη ότι είμαστε σωσμένοι. Δηλαδή πρώτα έρχεται η σωτηρία, μετά τα έργα. Όχι πρώτα τα έργα και μετά η σωτηρία. Αυτό είναι το ανάποδο, δεν ισχύει. Όπως λέει και στους Ρωμαίους, κεφάλαιο 10, εδάφιο 9, όποιος ομολογεί με το στόμα ότι ο Κύριος είναι ο Ιησούς Χριστός και πιστέψει στην καρδιά ότι τον ανέστησε ο Θεός από τους νεκρούς, θα βρει τη σωτηρία. Αυτό είναι, τόσο απλό είναι η σωτηρία. Απλώς θέλει ο εχθρός να το κάνει πιο πολύπλοκο από ό,τι είναι. Να μας μπερδέψει, να μας αποθαρρύνει, να μας ξεγελάσει. Αλλά όποιος είναι ριζωμένος στο Λόγο του Θεού, δεν πέφτει πια στις παγίδες του. Γι' αυτό σας παροτρύνω να πάρετε μια Αγία Γραφή, να αρχίσετε να διαβάζετε σιγά σιγά και θα δείτε ότι θα μεταμορφωθείτε σιγά σιγά. Θα γίνετε άλλος άνθρωπος. Σας το εγγυώμαι. Όπως έγινα εγώ. Θα αναγεννηθείτε με τη μετάνοια, δεχόντας το Χριστό σωτηρά σας. Θα σφραγιστείτε με το Άγιο Πνεύμα και θα σωθείτε. Έτσι, ωραία πράγματα. Η χάρη του Θεού είναι μεγάλη. Δηλαδή δεν το αξίζαμε. Τη σωτηρία. Αλλά επίσης είναι έτσι ο Θεός, τόσο πολύ εύσπλαχνος, πολύ έλεος. Να, δώρο. Σωτηρία, πάρ' το. Το δέχεσαι? Πρέπει να το δεχτούμε. Γιατί έχουμε ελεύθερη βούληση. Έτσι δεν είναι? Αγαπητά μου αδέρφια, αυτά είναι. Αυτά ήθελα να πω. Σαν πρώτο βίντεο στα ελληνικά. Συνήθως κάνω στα αγγλικά. Αν σας αγγίξαν αυτά τα λόγια μου στην καρδιά, τότε σας παροτρύνω να κάνετε ένα like στο βίντεο. Αφήστε από κάτω ένα σχόλιο
Κάντε μια εγγραφούλα στο κανάλι, χτυπήστε καμπανάκι, κάντε και μια κοινοποίηση, να το δουν και άλλοι άνθρωποι, για να σωθούν, για να διασπείρουμε το Ευαγγέλιο, τα χαρμόσυνα νέα της σωτηρίας των ανθρώπων. Ωραία, αυτά για σήμερα. Θα σας δω, αγαπητά μου αδέλφια, στο επόμενο βίντεο. Γεια σας. Να έχετε μια ωραία μέρα.